Τολμώ αποσπάσματα 14. Αχαγιά. Φύγαμε την ίδια κιόλας μέρα και πήγαμε στην Αχαγιά. Ήταν ο θείασος του Χρέλια, Ρολάνδος Χρέλιας. Η γυναίκα του πρωταγωνίστρια και ένας άλλος ηθοποιός, ο Χατζηπαυλής. Είχαν και έναν ακορντεονίστα, το Σκουλαρίκο. Αυτός ήταν όλος και όλος ο θείασος. Και έτσι έκανα το πρώτο μου ντεμπούτο. Το πρώτο έργο που παίξαμε ήταν το στοιχείο του πύργου. Εγώ θα έκανα το στοιχείο. Με έβαψε ο Χρέλιας, λοιπόν, σαν νεκροκεφαλή. Κατατρώμαξα όταν είδα τη μούρη μου στον καθρέφτη, αλλά τι να έκανα. Έπρεπε να μείνουμε, να δουλέψουμε και ο θείασος είχε ανάγκη από πρόσωπα, γιατί δεν είχε. Έτσι λοιπόν, στον πρώτο μου ρόλο έβγαινα από τη μία κουίντα, διέσχιζα τη σκηνή και ώσπου να φτάσω στην άλλη έλεγα με βαθιά φωνή «Στο σπίτι». Μετά ξανά βγαίνα στη δεύτερη πράξη και ξανά έλεγα «Στο σπίτι». Και στην τρίτη πράξη προς το τέλος έλεγα τον επίλογο, ένα μονόλογο δίπλα στα δύο φέρετρα που υποτίθεται ότι ήταν των δύο εραστών. Η σκηνή ήταν μισοσκότεινη. Καλά, πόσο φοβόμουνα, αλλά δεν τράπηκα καθόλου, λόγω μακιγιάζ και τα είπα μια χαρά. Εκεί που τα έκανα σκατά ήταν με το τραγούδι. Την άλλη μέρα λοιπόν θα τραγουδούσα πιο άλλο, το όνειρο της αγάπης μας έσβησε. Στις 11 λοιπόν ο κύριος Χρέλιας είπε να έρθει μικρή να κάνει πρόβα κανένα τραγουδάκι. Ο Σκουλαρίκος είδε ότι δεν ήξερα να στηθώ, όμως είχα σωστή και γλυκιά φωνούλα όπως είπε. Θα σου δείξω εγώ. Και άρχισε η πρόβα. Όταν αρχίσεις το κουπλέ, τα χέρια σου θα τα έχεις και τα δυο στον αριστερό ώμο στην πρώτη φράση. Στη δεύτερη θα αφήσεις τον αριστερό ώμο και το δεξί θα το ανοίξεις προς τα δεξιά. Στην τρίτη φράση θα βγάλεις και το αριστερό και θα το ανοίξεις και συνέχισε την κίνηση μέχρι το ρεφρέν. Μου τα έδειξε όλα μία χαρά και πήγα πολύ καλά στην πρόβα. Το βράδυ βγαίνω να τραγουδήσω, αλλά με πιάσε φοβερό τρακ. Τώρα δεν είχα άλλη φάτσα, να κρύβομαι και ντρεπόμουνα. Άρχισε η μουσική, σκέτο ακορντεόν, τίποτα άλλο. Με την εισαγωγή άρχισα να χτυπάω ρυθμικά το δεξί μου πόδι. Έκανα τη jazz. Και αρχίζω το κουπλέ. Τα χέρια στον αριστερό ώμο, πρώτη φράση. Ό,τι λατρεύεις θα σβήσει, είναι γραφτό στη ζωή. Τα χέρια δύνατο να ξεκολλήσουν από τον ώμο μου. Βρε τι με κοίτασε ο Σκουλαρίκος, βρε τι νοήματα μου έκανε. Τελικά κάποτε το θυμήθηκα και άνοιξα το δεξί χέρι, αλλά έχασα τα λόγια. Ξανά από την αρχή το ρεφρέν. Ξανακόλλησα λοιπόν το χέρι στον ώμο μου, τέλειωσα το ρεφρέν και μπήκα μέσα. Σου ξέναδουν τα μάτια σου. Βέβαια μικρούλα ήμουνα, τροφαντούλα ήμουνα, χειροκροτούσαν οι χωριάτες. Μείναμε μία εβδομάδα. Μετά πήγαμε στα Σαγέικα. Αλήθεια, εκεί θυμάμαι με έμαθε ο Γιώργος Τάβλη. Ξανατραγούδησα στα Σαγέικα, αυτή τη φορά χωρίς ούτε ακορντεόν. Ο Σκουλαρίκος είχε φύγει. Έβαλα τα χέρια πίσω στον ποπό και κρατώντας το τέμπο με το πόδι μου, το είπα μια χαρά. Μόνο που ντρεπόμουνα και κοίταζα διαρκώς τα παπούτσια μου, δηλαδή πια παπούτσια μου, κάτι φτηνά τσοκαράκια. Μπούκουρας. Την άλλη μέρα φύγαμε για τον Μπούκουρα με γαϊδουράκια. Ο Μπούκουρας ήταν ένα μικρό χωριουδάκι ορεινό, 3 ώρες από τα Σαγέικα, δηλαδή 3 ώρες με γαϊδουράκι. Δεν είχε τότε αμαξωτό δρόμο. Είχε μονοπάτι. Φτάσαμε λοιπόν το μεσημεράκι. Είχε λίγα σπίτια. Ένα σχολείο στο οποίο θα παίζαμε, μία πλατεία, ένα μπακάλικο. Δεν θυμάμαι άλλες λεπτομέρειες. Πήγαμε στο σχολείο. Ο Γιώργος με το Χατζηπαυλή ξυλώσανε τις πόρτες και βάλανε μερικά θρανία στο βάθος της αίθουσας και πάνω τους στηρίξανε τις πόρτες και έγινε η σκηνή. Μετά στήσαν και τα σκηνικά και το βράδυ παράσταση. Για εισιτήριο οι χωριάτες φέρνανε αυγά, φασόλια, ζάχαρη, μπομπότα, καλαμπόκι και ό,τι άλλο είχαν. Θα παίζαμε γκόλφο. Όλοι είμαστε 4 και ο Γιώργος 5. Η Χρέλιανα θα έκανε την γκόλφο και εγώ θα έκανα την Αστέρο στην πρώτη πράξη, δηλαδή τη μάνα της γκόλφος, και στη δεύτερη πράξη τη Σταυρούλα και μετά ένα λάξ. Και καλά όσο ήμουν αντιμένη γριά με τις ρητίδες και τα άσπρα μαλλιά, τα είπα σπουδαία. Και αρχίζει η δεύτερη πράξη. Εγώ ντυμένη Σταυρούλα με τα γιορτάνια μου και τα καλά μου, το βεστιάριο του είχε ο Χρέλιας. Στην άκρη της σκηνής λοιπόν είχε στήσει ο Γιώργος ένα τραπεζάκι και είχε πάνω ένα δίσκο με ποτήρια και ένα μπουκάλι με ποτό που θα κερνούσα σαν Σταυρούλα τον κόσμο για το γάμο μου με τον Τάσο. Είμαστε λοιπόν πάνω στη σκηνή. Εγώ Σταυρούλα, ο Χρέλιας Τάσος, ο Χατζηπαυλής και ο Γιώργος Ζήσης πατέρας μου, ο οποίος στεκόταν στην άλλη άκρη της σκηνής ντυμένος τσέλιγκας.
Μόλις άνοιξε η αυλαία, εγώ όπως έπρεπε πήρα το δίσκο για να κεράσω τον κόσμο και ο Γιώργος λέει «Άντε σταυρούλα μου να ζεις, παστράφτη σαν την πουλια» και χτυπάει την κλίτσα στο πάτωμα. Δεν πρόλαβε να συνεχίσει γιατί με το χτύπημα γυρνάνε οι πόρτες ανάποδα, πέφτουν τα σκηνικά και βρεθήκαμε όλοι μαζί μέσα στα θρανία. Ο κόσμος να γελάει με την καρδιά του και να φωνάζει «Όλο». Κάποτε σηκωθήκαμε. Ο Γιώργος έτρεξε κοντά μου να δει μήπως έπαθα τίποτα και όταν συνήλθαμε ο Χρέλιας μου είπε να βγω να τραγουδήσω ώσπου να ξαναστήσουν τη σκηνή και να συνεχίσουμε την παράσταση. Εγώ δεν ήθελα να τραγουδήσω. «Μη λες τέτοια μικρή, θα χάσουμε τα τρόφιμα. Τους ξέρεις καλά τους βλάχους. Είναι ικανοί να μας τα πάρουν και να φύγουν». Τελικά θέλοντας και μη βγήκα. Η σκηνή ξαναστήθηκε και το έργο συνεχίστηκε και τελειώσαμε με μεγάλη επιτυχία. Την άλλη μέρα παίξαμε τον Κουρσάρο. Έκανε ένα ρόλο που δεν είχε ειδική φάτσα, ούτε βεστιάριο. Βγήκα όπως ήμουν με τη φάτσα μου. Το αποτέλεσμα ήταν τραγικό. Όλο μου το ρόλο τον έπαιξα με τον ποπό γυρισμένο στον κόσμο από την τροπή μου. Το βράδυ κοιμόμαστε πάνω στη σκηνή. Στρώναμε πάνω στις πόρτες και ξυπνάγαμε το ξημέρωμα. Ένα βράδυ, κατά τις 3 τη νύχτα, ξυπνήσαμε από κάποιο θόρυβο. Ήταν 5-6 νεαροί που ήρθαν να με κλέψουνε. Μπήκανε μέσα οι δύο και ώσπου να καταλάβουμε τι γινόταν, με είχαν αρπάξει και με βάλανε πάνω σε ένα γαϊδουράκι. Τα χάσα. Καυγάς, φασαρία. Ο Γιώργος, ο Χατζηπαυλής και ο Χρέλιας, μαζί με τους άλλους που φυλάγαν απ' έξω. Ευτυχώς. Κλώτσαγα και το γαϊδουράκι δεν έτρεχε και τελικά με ξαναπήρανε. Την άλλη μέρα φύγαμε. Αφήσαμε το θίασο και γυρίσαμε στην Πάτρα. Μείναμε λίγες μέρες και ύστερα ακολουθήσαμε το θίασο του Χατζηχρήστου. Πήγαμε στο Αίγυο, παίξαμε μια παράσταση για τους Γερμανούς και μια για τους Έλληνες. Εγώ δεν βγήκα. Ύστερα πήγαμε στο Ξυλόκαστρο.